μου κάνεις. Αν δεν θα τα είχαν δώσει, δεν έχεις καταλάβει τίποτα. Μα δουλεύουνε ψηλό γαζί. Μιλτιάδης, το τσακάλι. Αχ, μωρέ Μιλτιάδη μου. Δυστυχώς σήμερα έχω... Τι γκόμενο. Τζίνα, η γάτα. Τι κάνεις ρε τρελά. Έλα ρε Τζινάκη, τώρα δεν με βλέπεις, αγκώνα λαμαρίνης. Μία φορά μόνο έγινε. Φάνης, η κότα. Μετά την κατάθεση που θα κάνετε αύριο, νομίζω ότι όλα θα πάνε καλά. Γιώτης Μαθιόπουλος, ο στόχος. Θα το βουτήξουμε. Υπάρχει σχέδιο. Έτσι πάμε, αρπάζουμε κάποιον και θησαυρίζουμε. Όλοι θέλουν να τα αρπάξουν. Όμως κανείς δεν υπολόγισε Ποιο είναι αυτή ρε εσύ. τη θεία Ελενίτσα. Κάνουν εδώ τα καλά τα παιδιά. Θα μου πείτε τι σκατά συμβαίνει επιτέλους. Όλα θα πάνε καλά. Μα τι είναι καλό, αφού δεν βλέπω με αυτά τα γυαλιά. Όσο για σένα! Κάνε πίσω. Μαλάκα, μας υπνώτισε. Κάντο. Τι άνθρωπος είσαι ρε εσύ Ελενίτσα. Όλα θα πάνε καλά. Μια απίστευτη κομική περιπέτεια από το σκηνοθέτη της ταινίας 5 λεπτά ακόμα. Όλα θα πάνε καλά. Τον Ιανουάριο στους κινηματογράφους από την Audiovisual. Πώς ήμουνα. Όλα θα πάνε όμως καλά κι η ζωή ας παίζει διαφορετικά.